Γεια σας παιδιά! Εδώ λέω Pro Gamer κατά το 20 και εγώ βεβαίως και θα κάνουμε ένα βίντεο με τρομακτικές μουσικές. Με τρομακτικά βίντεο, αλλά θα έχουμε και τρομακτική μουσική παιδιά. Και είπαμε ότι κάντε μια εγγραφή απλά στο κανάλι μας, αυτό θέλουμε να πούμε όλο. Γιατί θέλουμε να πούμε να γίνουμε γνωστοί YouTubers. Αυτό είναι το όνειρό μας. Και παιδιά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που πήγαμε 16 εγγραφές. Και εμένα. Και θέλω να συνεχίσουμε να πάμε 1K, 50 εγγραφές, 100 και να πάμε πιο ψηλά. Ναι παιδιά, όπως και εμένα σας ευχαριστώ για τις 12 εγγραφές. Προχωράμε τέλεια στο κανάλι. Σας ευχαριστώ και για τις προβολές παιδιά. Και τώρα όταν βρούμε τα βίντεο θα τα ξαναλέμε. Bye. Παιδιά, βρήκαμε τώρα το βίντεο και πάμε να δούμε. Εδώ έχει και καλά σχόλια από ό,τι βλέπω. Έχει και πάρα πολλά like. Ακούτε το σταθμό Αγωνία FM. Κλεισμένη είναι η Εθνική Οδός Αθηνών Λαμίας λόγω κινητοποιήσεων. Σε άλλα νέα, ονόματι Γιάννης Δαμιανός επιστρέφει στο ξάγνατο Ευρυτανίας σε μια θλιβερή προσπάθεια να αποδείξει πως δεν ευθύνεται για την εξαφάνιση της κόρης του, Αλίκης. Δεν θα τη βρεις Γιαννάκη. Είναι τροφή για τα σκουλίκια τώρα. Κάνε κάτι καλό για τον εαυτό σου για μία φορά. Βιάσου όμως Γιαννάκη. Τα σκουλίκια πεινάνε. Δεν ξέρω κάτι αγγλικά παιδιά. Ξέρω. Διαβάστε τον τίτλο, ξέρετε τι θα ακολουθήσει. Είναι αυτά τα πιο τρομακτικά βίντεο στο ίντερνετ? Όχι. Είναι λίγο τρομακτικά? Μπορεί. Ανάλογα με τον καθένα και τι τον τρομάζει. Προσωπικά για άλλη μια φορά θα σας πούμε ότι δεν πιστεύουμε στο παραφυσικό, αλλά βρίσκαμε τέτοια βιντεάκια απίστευτα διασκεδαστικά. Δεν είμαστε σίγουροι γιατί, μα όσο πιο δυσνόητο είναι ένα βίντεο, όσο πιο κουνημένο ή πιξελιασμένο, τόσο πιο τρομακτικό είναι για εμάς. Αυτός ο τρόπος με τον οποίο το όποιο context μπορεί να χάνεται και προσπαθείς να βγάλεις νόημα από ό,τι μπορείς να δεις στην οθόνη. Πολλοί θα διαφωνήσετε βέβαια. Πολλοί είστε εδώ γιατί γυρεύετε μια απάντηση στο αν υπάρχουν φαντάσματα ή κάτι παρόμοιο. Και δυστυχώς αυτός δεν είναι ο λόγος που βγάζουμε αυτό το βίντεο. Σήμερα λοιπόν θα δούμε 5 βίντεο που θα σας κρατήσουν ξύπνιους. Πάρτε θέση και είμαστε δύο ταξίδι σας στο άγνωστο. Παιδιά, να ξέρετε ότι είναι πολύ τρομακτικό. Το πέμπτο παιδιά, έχουμε ακόμα άλλα 4 παιδιά, δεν ξέρω New Elixir Team, the iconic hair oil infused with wild camellia. Αλήθεια. Υπάρχει κάτι creepy με βίντεο που μιλάνε σε μια γλώσσα που δεν καταλαβαίνεις. Το context είναι πολύ σημαντικό σε αυτό που βλέπεις και όταν το στερούν, ας πούμε, πως τα πράγματα γίνονται λίγο πιο creepy. Ακόμα και αν το βίντεο δεν είναι από μόνο του τόσο. Σε αυτό το βίντεο βλέπουμε τον YouTuber Hassan Barbar από την Ιορδανία που συνηθίζει να μπαίνει σε εγκαταλελειμμένα σπίτια ψάχνοντας για κάποιο είδους παραφυσική δραστηριότητα. Σε αυτό το βίντεο υποτίθεται πως βρήκε ένα τζίνι που στη θρησκεία του θεωρείται δαίμονας. Το βίντεο φυσικά είναι στημένο. Τουλάχιστον έτσι νομίζουμε. Και ακολουθεί απόσπασμα από αυτό. Να βλέπετε. Αφού δεν καταλάβετε και νόμιζα πως θα κάναμε σε ψέμα. Κάνε τώρα κατάλαβε το λέω. Αυτό σας λέω. Τι γίνεται εδώ πέρα? Ρε γιατί μπήκες εκεί μέσα ρε? Φιχάτ. Μην έχει jumpscare μόνο παιδιά. Δεν θέλω να κάνω κάτι. Δεν θέλω να... Είναι απλά ένα κωμικό στυλ. Βλέπετε εδώ πέρα παιδιά. Συγγνώμη που πήγα να βρίσω. Εγώ δεν βρίζω ποτέ η αλήθεια. Απλά το είδα αυτό το πράγμα. Είναι σκιά, είναι νοσμάδα. Την πάμε. Γιαμμα. Μπισμιλlah ar-Rahman ar-Rahim. Παιδιά, Φίλιππε, δεν σε τρομάζουμε. هيو شوف والله هيو اخوان بسم الله الرحمن الرحيم. Αυτό θα βγάλω κάτι φορές να γελάει λίγο πέρα να πείτε κάρτα ένα αστιάκι. Δεν γέλαζα εγώ. Τι λέτε? Μήπως κάτι υπάρχει εδώ. Θεωρούμε τα ghost hunting videos λιγάκι χαζά. Μπορεί να μου φάνει και δεν θέλουμε να προσβάλλουμε όσο από εσάς σας αρέσουν. Απλά εμάς προσωπικά δεν μας ενθουσιάζουν και τόσο. Το συγκεκριμένο πολύ μικρό βίντεο ωστόσο είναι αρκετά ενδιαφέρον στο πώς το χτίζουν. Ο YouTuber Beyond the Grave βρίσκεται σε ένα εγκαταλελειμμένο νοσοκομείο σε ένα δωμάτιο γεμάτο φέρετρα. Έχει μαζί του ένα EVP και ενώ περιπλανιέται σε αυτό το ίδιο αναταιριαστικό μέρος, μια φωνή ακούγεται από το EVP να του λέει «Το σώμα μου είναι εδώ γύρω». Creepy πράγματα. Ας δούμε και το βίντεο. Φίλιππε, μην τα τώρα, τα βλέπω τρομακτικά. My body's around
bodies around here or in this room that we are in. Για να δει τη γυναίκα του και τα παιδιά του. Ή απλά να το δει την τηλεόραση καλύτερα, θα το κάνω εγώ πάντως. Πολύ απλό το παρακάτω βίντεο. Βλέπουμε τι συμβαίνει σε ένα σούπερ μάρκετ αργά το βράδυ, όταν δεν είναι κανένας άλλος εκεί πέρα από τις κάμερες που καταγράφουν τον χώρο. Τρομακτικό, όχι ιδιαίτερα. Καθόλου θα λέγαμε. Αν και προσπαθούμε να καταλάβουμε το πώς μπορεί να έστησαν κάτι τέτοιο, αν είναι όντως στημένο. Δείτε το βίντεο που ακολουθεί. Ξέχασα το 20, Eurogamer κάτω παύλα 20 έξω, οι γονείς μας. Οπότε παιδιά, μην ακούτε αυτό. Ένα καρότσι μόνο που κάνει. What? Παιδιά, πείτε μου πόσο είναι βλέπετε το καρότσι που πηγαίνει μόνο του και δεν είμαστε μόνο εμείς τρέλοι που το βλέπουμε. Απλά αυτό πείτε μου. Βλέπω ωραία. Δύο παιδιά. Ειδικά το ένα μπορούμε να πάρουμε. Το συγκεκριμένο βίντεο είναι λιγάκι μεγάλο σε διάρκεια για αυτό που θέλει να μας δείξει. Ο αποστολέας του βίντεο μας λέει ότι είναι ένα συγκεκριμένο σημείο του δρόμου που γίνονται πάρα πολλά ατυχήματα και που εμφανίζεται μια φιγούρα εκεί το βράδυ. Έτσι αποφασίζει να πάει από εκεί για να το δει και ο ίδιος. Να δει αυτή τη μυστηριώδη φιγούρα και όπως μαντέψατε για μερικά κλάσματα του δευτερολέπτου που είναι εύκολο να το χάσετε, βλέπει αυτό που ακριβώς έψαχνε. Δείτε το βίντεο και μόνοι σας. Ρε παιδιά. What? Τι είναι εδώ. Πάει. Παιδιά, το γίνω καλύτερο YouTuber θα μάθω και αγγλικά και θα σας τα λέω, αλλά δεν ξέρω. Καλά, άξιο ακόμα και τα αθληματικά το πάω αγγλικά. Και θα σας παρακαλέσω παιδιά να κάνετε και σε μένα εγγραφή γιατί δεν μπήκα σε αυτό το βίντεο για να... γιατί εγώ δεν μπορώ να ανεβάσω. Και σας παρακαλώ κάντε μου εγγραφή. Όπως και εμένα. Το κανάλι μου στο ξέρετε λέγεται Gamer Pro κάτω παύλα 020. Για να ξέρετε, αν πειράξει το κανάλι του Gamer Pro κάτω παύλα 010, θα κάνω ό,τι βίντεο θέλετε. Αλλά τώρα σου λίγο να δούμε το βίντεο. Ποιος γελάει σήμερα? Ποιος γελάει ρε? Μας φέρνει συνέχεια ρε φίλε. Όταν βλέπω μετά από αυτό το βίντεο, κάποιος ανάπληξε το. Το άκουσες αυτό? Παιδιά, μα κάτι γίνεται. Έστεισα τη μέτη του. Παιδιά, όταν βάζουμε τρομακτικά βίντεο κάτι γίνεται συνέχεια. Τώρα δεν ξέρω μήπως αυτό το βίντεο. Πού πάει αυτό? Στο δρόμο το βρίσκω με αυτό το πράγμα. Πού πάει? Πότε δε? Τι λέει? Τυχαία. Γιατί? Ωραία. Δεν θα τον. Αυτό είναι Έλα, κανονικά τρομακτικό. παιδιά, εδώ όλα τα μάτια μας ανοιχτά γιατί μπορεί να είναι πολύ τρομακτικό αυτό. Το παρακάτω βίντεο μας έρχεται από το TikTok και όπως τα περισσότερα ως τώρα έχει κάτι ανατριχιαστικό. Μα είναι ακόμα πιο ανατριχιαστικό αν είσαι γονιός. Σε αυτό το βίντεο βλέπουμε μια οικογένεια να κοιμάται αργά το βράδυ ενώ μια κάμερα τους τραβάει. Κάποια στιγμή το μικρό παιδί που κοιμάται πάνω στους γονείς του φαίνεται να τραβιέται από μια αόρατη δύναμη που το αρπάζει από τα πόδια. Αυτό είναι κάτι που δεν θα θέλαμε ούτε να σκεφτόμαστε ότι είναι πιθανό να συμβεί. Πως δηλαδή μπορεί να υπάρχει μια αόρατη δύναμη που προσπαθεί να βλάψει ή να πάρει παιδιά. Ας ελπίσουμε πως είναι στημένο, που αν είναι προκαλεί πολλά ερωτήματα ως προς το ποιανού ιδέα ήταν να κάνω κάτι τέτοιο. Πριν τελειώσουμε, θέλουμε να ευχαριστήσουμε τους παρακάτω subscribers μας που γράφτηκαν στο τρίτο tier του καναλιού μας. Παιδιά, τι είδαμε σήμερα? Θα έχει και άλλα τέτοια βίντεο, παιδιά. Άμα κάνετε όλοι σε όλα τα κανάλια εγγραφή, θα έχει και άλλα τέτοια βίντεο. Και αυτό ήταν το βίντεο μας. Άρεσε, κάντε μια εγγραφή, ένα like και bye!